τον Γέροντα, ο οποίος μου έδωσε την ευκαιρία να έρθω σήμερα στο πανηγύρι αυτό. Εγώ να σας πω την αλήθεια, στη ζωή μου δεν έχω δει ποτέ κανένα όραμα. Οφείλω να το ομολογήσω, ούτε και έχω μεγάλα χαρίσματα. Αλλά μερικές φορές όταν λειτουργώ καταλαβαίνω ότι μέσα στη Θεία Λειτουργία υπάρχει χάρη στο Θεό. Και σήμερα το είπα κιόλας και στο Γέροντα όταν βγήκαμε στον αγιασμό. Όλοι μας καταλάβαμε ότι η παρουσία των Αγίων Αγγέλων ήταν εμφανής και η χάρη του Θεού εμφανιστάτη. Αυτή λοιπόν τη χάρη του Θεού, ως ταπεινός επίσκοπος, εύχομαι πρώτα-πρώτα στον Σεπτόν καθηγούμενο και στη συνοδεία του και σε όλους εσάς οι οποίοι ήρθατε σήμερα να πανηγυρίσετε. Μάλιστα. Εστασά εκ των σών, όταν εκφωνούσε σήμερα ο Δεσπότης, κάτι έγινε. Ο κύριος καθηγητής, σαν δάσκαλός μας, δεν τον είχα δάσκαλο εγώ, είμαι μεγαλύτερος. Όχι μεγαλύτερος από μένα. Ναι, δεν τον είχα δάσκαλο. Αλλά μπορεί να κλείσει την πανήγυρη με ένα φθόγκο θεολογικό. Τον παρακαλούμε δηλαδή. Εξόχως ωραία και υποδομητικά όσα λέχθηκαν. Σεβασμιότατε, Άγιε Καθηγούμενε, ιερομόναχοι, μοναχοί, προσκυνητές, άπαντες αδελφοί επί το αυτό, αφού από το αυτό ποτήριον όλοι ελάβαμε σώμα και αίμα Κυρίου. Και ακούσαμε τον Απόστολο Παύλο λέγοντα, επαναλαμβάνοντα λίγο διαφορετικότερα το «Ηλάτω σας αυτόν βραχίτη παραγγέλους». Δηλαδή, Θεέ μου, έκαμε στον άνθρωπο λίγο πιο κάτω από τους αγγέλους. Πώς? Αφού είμαστε πιο κάτω από τους αγγέλους, να μιλήσουμε για τους αγγέλους. Και μας τα έψαλε μεγαλοπρεπός και ποιητικός χθες το βράδυ ο Άγιος Νικόδημος, ο Αγιορείτης, λέγοντας ότι για να μιλήσει κανείς για τους αρχαγγέλους, γενικά για τους αγγέλους, πρέπει να έχει αγγελική γλώσσα ή να έχει τις πύρινες φλόγες του Αγίου Πνεύματος της ημέρας της Κυριακής της Πεντηκοστής. Πώς? Δεν μπορούμε, αλλά θα ήταν αγνωμοσύνη να μην πούμε ελάχιστα πράγματα και για τους αγγέλους, τους αρχαγγέλους και για τα αποτελέσματα των ενεργειών τους, τα εντάφτα, τα εντός και ο λίγων εκτός. Οι άγγελοι και κατεξοχήν οι αρχάγγελοι, λειτουργικά πνεύματα, διακονούν και διδάσκουν. Μόνο να σκεφτούμε ότι οι άγγελοι μας δίδαξαν το Άγιος, Άγιος, Άγιος Κύριος Σαβαώθ. Η δοξολογία είναι το ύψιστο σημείο, ο ύψιστος βαθμός προσευχής. Μετά, αφού προηγείται η μετάνοια και πέρα τούτου διακόνησαν ο Αρχάγγελος Γαβρίλ, η παρήγορος, η γλυκητάτη αυτή ύπαρξη επιφορτίστηκε με το πιο ωραίο, το πιο μακάριο, το πιο σωτήριο άγγελμα να ευαγγελιστεί. Χαίρε και χαριτωμένη,
ο Κύριος μετασού, εσύ, η Παρθένος, 6 και τέξετε ιών, όπως αιώνες νωρίτερα το είχαν προείπει οι προφήτες. Και τώρα, αυτή τη στιγμή, γίνεται, πραγματώνεται η ενανθρώπιση και τη διακονεί ο Αρχάγγελος Γαβριήλ. Πώς να μην έχουμε ευγνωμοσύνη, ευγνωμοσύνη στον ύψιστο βαθμό. Και αν δεν την έχουμε, τότε ως αγνωμοσύνη είναι η μεγαλύτερη αμαρτία που υπάρχει. Η διακονία τους, γιατί δεν έχω χρόνο, είμαστε όλοι κουρασμένοι, να μιλήσω ακριβώς για το ρόλο εκεί στην ενανθρώπιση. Η διακονία τους είναι ότι συμπαρίστανται και τα θαύματα, όπως είπε ο Σεβασμιότατος, είναι ατέλειωτα, τόσο που αν τα καλοσκεφτούμε, αν προσπαθήσουμε, όχι αν επιτύχουμε, αν προσπαθήσουμε να τα μετρήσουμε, θα χάσουμε το μυαλό μας, όπως κάποτε για κάποια ευκαιρία είπε ακόμα και ο Μέγας Βασίλειος. Ιδού, διακονούμεθα εμείς και πιστεύω ότι εκπροσωπώ τα βαθύτατα συναισθήματα όλων των προσκυνητών ημών που φτάσαμε αυτές τις μέρες εδώ. Νιώθουμε πράγματι ότι σαν λειτουργικά πνεύματα, οι μοναχοί, οι διακονητές, από τον ίδιο το Σεβασμιότατο, τον Άγιο Καθηγούμενο, ψάλτες, μαγείρους, εκείνους που καθαρίζουν, εκείνους που προσέχουν ανα πάσα στιγμή τι μας χρειάζεται, τι θέλουμε, τι πρέπει να κάνουν. Λες και είναι πράγματι λειτουργικά πνεύματα, αλλά είναι λειτουργικά πνεύματα γιατί ζητώντας, προσπαθώντας, μοχθώντας, γέμισαν μέσα τους, γέμισαν με αγάπη προς το Θεό, με αγάπη προς την Παναγία, με απέραντο σεβασμό προς τους αρχαγγέλους. Αυτή η αφοσίωση, αυτή η βαθιά εμπιστοσύνη τους έκανε να συμπεριφέρονται σε εμάς έτσι. Αλλά αυτή ακριβώς η εμπιστοσύνη, η αγάπη, η αφοσίωση δεν είναι απόκτημα κανενός επισκόπου, κανενός ηγουμένου, κανενός ιερομονάχου, πολύ περισσότερο κανενός δασκάλου, αλλά είναι προσφορά των ίδιων των αγγέλων που επιφορτίζονται από το Θεό να προσφέρουν κάτι. Εκείνο, αυτή η ενέργεια, αυτή η χάρη που φτάνει μέσα μας, την καταλαβαίνουμε. Να θυμηθούμε λίγο το πρώτο ευαγγελικό ανάγνωσμα σήμερα, που ο Κύριος, ενώ συνεφλίβετο, τον έσπρωγναν, δεν μπορούσε να περάσει, γυρίζει στους μαθητές και λέει «έχουν δύναμην εξελθούσα». Κατάλαβα ότι από μέσα μου βγήκε μία δύναμη και θεραπεύτηκε βέβαια η άρρωστη. Αυτό είναι η χάρη την οποία φέρνουν, επιφορτισμένοι από το Θεό, μεταφέρουν οι άγγελοι. Χάρη δηλαδή η οποία είναι καρποφόρος, είναι δυναμική, είναι αποτελεσματική. Αρκεί να παρακαλούμε και οι άγγελοι πάντοτε είναι στη διάθεσή μας. Και όλο εδώ το περιβάλλον εργάστηκε αγγελικά για να μπορούμε να έχουμε αυτή την εορτή. Άλλωστε μην πάει μακριά το μυαλό. Όσοι εδώ έτυχε να βρεθούν πριν από χρόνια
γνώρισαν και είδαν μέχρι πρόσφατα έναν απέραντο ερειπιώνα, όλα μισογκρεμισμένα. Προσπαθούσαμε να μπούμε σε εκείνο το κελί στο άλλο και ακροβολιζόμαστε για να μην πέσουν από πάνω, να μην σκοντάψουμε κάτω. Και αυτή τη στιγμή είναι ένα θαύμα των αρχαγγέλων, μία μονή ανακαινισμένη, μία μονή η οποία έγινε έτσι όπως έγινε, γιατί οι μοναχοί με την Ιερά Κεφαλή τους είχαν εμπιστοσύνη όχι μόνο στο Θεό και στην Παναγία, στην Αγία Τριάδα, αλλά και στους αρχαγγέλους που είναι οι πρώτοι προστάτες, τους οποίους όλοι ευγνωμονούμε και ευχαριστούμε να μην μας αφήνουν με τις ευχές του Σεβασμιωτάτου και του Αγίου Καθηγουμένου.